Ξεκινάμε ένα πορνορεπορτάζ με τον συναγωνιστή Πίτσι, Μπουρδελιάρη 84 και Σκίντο. Χαιρετώ όλους τους μπουρδελιάριδες. Αυτό είναι για πάρτι σας, αφιερωμένο σε όλο τον μπουρδελόκο. Κάνουμε ρεπορτάζ τώρα στα κολλασμένα σοκάκια της Μπουρδελιάρ της πόλης. Δείξε τα αξιοθέατα, τα κάλλητα αξιοθέατα της Αθήνας, καβλιάρι μου. Και σε λίγο μπαίνουμε και στα άδυτα της Αδυσόπιτης Ιδονής. Η νύχτα είναι δικιά μας. Ξεκινάει η τιμωρία των άτακτων γαζέλων από τον πιτσιλιστή και τον γκάνγκστα. Πρόσεχε χίστη μου, μη μας πατήσεις. Βλέπετε τα ωραία πλάνα της πουτανιάρας Αθήνας μας. Θέλω να αποθανατήσεις όλα τα μαύρα κορμάκια, καβλιάρι μου, με την πορνοκάμερά σου. Μπαίνουμε στην άτακτη Πειραιώς. Χοτέλ Ελίτ. Θα γίνεται εκεί μέσα, Πανικός, επιστρέλη. Μαυρούλες στα κρεβάτια σας και ο πιτσιλιστής αρμενίζει. Θέλω να τις αποθανατήσεις όλες. Να τις δείξουμε όλες τις πορνόφατσες. Και η δράση αρχίζει. Προσδεθείτε. Σε λίγα δευτερόλεπτα. Προσδεθείτε στο μαύρο κόσμο Το πράσινο της Ιδονής ήταν. Το πάρτι αρχίζει. Ένας ανερχόμενος πορνορεπόρτερ, γκάγκστα εξέ. Ένα πολύ επικίνδυνο ρεπορτάζ γιατί είναι πολύ άγριες αυτές οι γαζέλες, οι ερωτικές αντιλόπες. Αποθανάτησε τους κάμερα. Hello. Έλα, αποθανάτησε τους κάμερα. Oh, hello. Great us. Αποθανάτησε τους πίστη μου. Hello, girls. Αποθανάτησε τους καβλιάρι μου. Θα σε κόψω με καβιάρι, μου φοβάσαι, δεν φαίνεται. Αποθανάτησε αυτές τις γαζέλες. Έλα πίστη μου. Hello, black Γεια gazelle. σας καβλιάρες. Naughty Κουνήστε τα gazelles. πουλαράκια σας, κουνήστε τα. Oh, να τα. Κάμερα. Αποθανάτησε αυτές τις πίστη μου. Έλα, καβιάρι. Από το κάμερα. Πού να το και εσύ, μωρό. Shake your ass, baby. Πω. Μην αντέχω. Τώρα να περάσουμε ανάμεσα από τις γαζέλες. Τώρα περνάμε στα επικίνδυνα. Θέλω να τις κάνεις όλες οι γαζέλες, όλες. Να τις εδώ πέρα φαίνονται, αχνοφαίνονται μέσα στη μαύρη νύχτα. Κάνεις καβλιάρι μου. Μας κυνηγάνε! Μας κυνηγάνε, κυρίες και κύριοι. Βγάλτε στο λεσβίστη μου. Πούντο. Να το. Απανάψε τους καβλέα μου, έλα. Hello. Δίκασε τες. Μωρό μου, γύρνα εδώ. Δεν γυρνάνε οι άτιμες. Ένα πορνορεπορτάζ και όλες είναι ώρα. Θα σβήσεις το βίντεο καβλιάρι μου. Πόνο της καριέρας του πορνορεπόρτερ. Λυπήκαμε στα άδυτα της μαύρης Ιδονής. Προσπαθούμε να σε φύγουμε τώρα. Από τις μαύρες γαζέλες. Μας επιτίθονται οι ίενες. Οι μαύρες ίενες. Του πάρω στα δόντια σήμερα. Φαίνεται ότι μία πήγε να πάτσει μια τάβλα και μας την πέταξε. Την πέταξε, αλλά δεν μας πέταξε. Την γλιτώσαμε. Με πήρε ξύστα, εγώ την ένιωσα την τάβλα. Αχ, αυτά είναι αυτά. Θέλω να τις έχουμε αποθανατήσει όλες τις αντίθετες μαύρες γαζέλες. Φοβερό ρεπορτάζ αυτό. Σήμερα πιστεύω ήταν πολύ λυσαλές.
ήταν το κορυφαίο. Δηλαδή. Κατέγραψε και τα καθημερινά πορνίδια καβλιάρι. Είναι για Όσκαρ, είναι για Όσκαρ. Είναι για Όσκαρ αυτό το πορνό βίντεο. Κάνα πορνίδιο καλό. Πολύ, πολύ. Αργά και Τι μας βασανιστικά. πετάξανε, τι μας πετάξανε, για πες. Που βγάλουμε νερό, σοβαρά. Μας είδε διψασμένους για κάβλα και μας πέταξε που Ήταν κάνουμε νερό. διψασμένες οι μαύρες γαζέλες. Διψούσαν για σπέρμα, για καυτό σπέρμα. Ναι, μην κάνει μάλια, αυτό δεν θα μπορεί να περάσει μια πέτρα. Καβλιάρι, μη είσαι έτοιμος. Let's go. Πάμε συγκρού. Από όλους εμάς εδώ. Αφιερωμένο σε όλους τους καβλιάριδες του μπουρδέλα.com. Για χαρά μάχες.